Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Περάστε στο σαλονάκι μας. Παρακαλώ. Παρακαλώ, περάστε. Να πούμε μερικά πράγματα τα οποία θέλω πολύ να στα ρωτήσω και σίγουρα θέλει και ο κόσμος να τα ακούσει. Καθίστε, βολευτείτε. Αχ, μια χαρά. Θέλω να θυμηθούμε μαζί το πρώτο ραντεβού της ζωής σου. Θυμάμαι ότι πρέπει να ήμουν γύρω στα 12. Σκαστή από το σπίτι, στο Εγάλεο. Στο Εγάλεο. Εκεί... Τιμημένο Εγάλεο. Εκεί μεγάλωσα, εκεί έζησα. Ναι. Ερωτευμένη του θανάτου. Ναι. Και θυμάμαι ότι το έσκασα από το παράθυρο, πήγα βρήκα τον αγαπημένο μου. Ναι. Με πήγε μια βόλτα με τη μηχανή. Φιλιά, μόνο αυτό, αγκαλιές, φιλιά, αυτό. Εγώ στα 12 μόνο με κουκλίτσες έπαιζα. Εσύ στα 12 φιλάκια με μηχανόβιους. Το σωστό κορίτσι από μικρό φαίνεται. Κανείς, γιατί λέει ψέματα. Κανείς, Λέει ψέματα. Λέω ψέματα. Εγώ μέχρι τα 17 δεν ήξερα καν τι θα πει φιλί. Γελάς. Τώρα... Μετά λέει όμως θα μάθες όλα. Λοιπόν, όλα μου σε μένα στα 18, ξέρεις. Το πρώτο ραντεβού με το Διονύση, το θυμάσαι? Ναι, βέβαια. Και αυτό ρομαντικό πολύ. Ναι. Ο Διονύσης είναι πάρα πολύ ευγενικός. Υπότης. Θυμάμαι ότι πήγαμε βόλτα, αγκαλιαστήκαμε, φιληθήκαμε. Όχι με μηχανή αυτή τη φορά. Όχι με μηχανή, με αυτοκίνητο, ναι. Αλλά εκεί μένω εγώ στα πρώτα ραντεβού. Αγκαλιές και φιλιά, μέχρι εκεί πάει. Δεν σε πήγε κάπου ωραία για φαγητό, ας πούμε? Είχατε πάει σινεμά, είχατε πάει κάπου να... Αυτό ή μόνο βολτούλα με τα μάξι? Μόνο βόλτα με τα μάξι, βραδάκι. Με τα μάξι, βραδάκι. Ωραίο. Μου έκανε ένα πολύ γλυκό δώρο. Θυμάμαι μια καρδιά πορτατίφ, την είχα δίπλα στο κρεβάτι, μια κατακόκκινη καρδιά που φώτιζε. Σωστός ο Σχοινάς, γιατί σου λέει να της κάνω ένα δώρο που να το έχει πάντα δίπλα στο κομοδίνο. Οπότε όποτε ξυπνάει από το κοιμάται να θυμάται εμένα και να με σκέφτεται. Γιατί όχι, ναι. Σωστός ο Διονύσης. Good, Διονύση, good. Πολύ καλό. Κοίτα, σε ένα σωστό πρώτο ραντεβού οδηγεί και σε ένα γάμο και σε ένα υπέροχο πλάσμα το γιο σας που ήρθε λίγα χρόνια μετά. Όταν σου πει ο Δημήτρης ο γιος σου, μαμά το βράδυ έχω να βγω μια κοπέλα, πού να την πάω? Πώς θα νιώσεις, θέλω να μου πεις, τι συμβουλή θα του δώσεις? Καλά, ήδη ο Δημήτρης, γιατί εσύ λες όταν θα μεγαλώσει. Ναι. Ήδη ο Δημήτρης ρωτάει συμβουλή τι γράμμα να γράψει την αγαπημένη του. Μάλλον όχι ακριβώς, μας διαβάζει. Θέλω να πάμε στη θάλασσα, θέλω να φάμε, να σου πω ότι σ' αγαπάω. Τέτοια, είμαστε σοβαρότατοι και δύο. Του λέμε ναι, εντάξει, κάνε το λίγο πιο... Μην πεις να σε πάω στη θάλασσα και σ' αγαπάω, νιώθεις άσχημα το κορίτσι. Μην πεις αγαπώ, πες το γέμο από το πρώτο ραντεβού, πες στο τρίτο ραντεβού ας πούμε. Ναι, αυτά, από τώρα, τέτοιες Ο Δημήτρης δηλαδή από τώρα έχει αρχίσει να αναπτύσσει φλερτ με τις συμμαθητριές του κτλ. Από τώρα, 2 χρόνια πίσω. Χρόνια τώρα. Ναι. Αλλά τι θα του πω, δεν θα του πω τίποτα γιατί δεν θα με ρωτήσει. Ο Σκορπιός αυτός θα την πάρει την κοπέλα, θα κάνει αυτό που ξέρει και ούτε καν θα ρωτήσει. Τι είδους πεθερά θα γίνεις? Θα είμαι πρώτα απ' όλα διακριτική. Αυτό το έχω μάθει από τους δικούς μου γονείς, από τη δική μου μάνα, από τη δική μου πεθερά. Πάνω απ' όλα αυτό. Θα προσπαθήσω να είμαι δίκαιη, να μην παίρνω μόνο το μέρος του γιού μου. Αν αυτή όμως τον αγαπάει όλα αυτά, βασική προϋπόθεση, αν τον αγαπάει να τον λατρεύει να στα πόδια του να σέρνεται. Αν δεν είναι έτσι... Αν στον ταλαιπωρήσει έστω και λίγο, θα της βάλεις το extension τούφα-τούφα, είμαι σίγουρη. Ξέρω πολύ καλά γιατί το φαντάζομαι και ξέρω και τι αγάπη έχει στο παιδί σου. Ναι. Ωραία. Και κλείνοντας, θέλω από σένα αυτό που ζητάω κάθε φορά από τους καλεσμένους που μας κάνουν την τιμή και έρχονται στο ραντεβού στα τυφλά. Θέλω 3 dating tips, δηλαδή 3 συμβουλές, είτε στις γυναίκες που μας βλέπουν, είτε στους άντρες, για το τέλειο ραντεβού. Το τέλειο ραντεβού, Το τέλειο ραντεβού. Μπορούμε να δώσουμε και στον άντρα και στη γυναίκα. Παρακαλώ, ελεύθερα. Σίγουρα ρομαντισμός. Ναι. Σίγουρα. Αθωότητα. Για εκείνον ευγένεια, αντίστοιχα. Πιστεύω ότι κάπως έτσι πρέπει να είναι τα πρώτα ραντεβού. Να μείνουν στα ωραία λόγια, να μείνουν στην αγκαλιά, στα φιλιά, στα πολύ ρομαντικά βράδυ. Οπωσδήποτε. Τι θα βγούμε μεσημεριάτικο με τον ίδιο Ντάλα, τι λες τώρα εννοείται? Βασική προϋπόθεση. Πιστεύω στο πρώτο ραντεβού πρέπει να είσαι λίγο αθώος ακόμα και αν δεν είσαι. Πρέπει τουλάχιστον να δίνεις αυτή την εντύπωση. Μετά είναι άλλο. Μια γυναίκα στο δεύτερο λέει όμως και του αλλάζω και γίνομαι. Βάζω την πότα ως εδώ. Δεν πρέπει μια γυναίκα να τα έχει όλα. Νομίζω ότι το βασικό πράγμα που πρέπει να έχουμε και να μην το χάνουμε ποτέ εμείς οι γυναίκες είναι να δείχνουμε αθώες ακόμα και αν δεν είμαστε. Είναι και αυτό μέρος της σεξουαλικότητάς μας. Θα το χειροκροτήσω εγώ αυτό, παιδιά. Πρέπει αυτή τη συμβουλή
Να την κρατήσετε, γιατί είναι απόσταγμα πείρας της κυρίας Γαρμπή. Δεν φεύγεις, δεν φεύγετε ούτε εσείς. Η Κέτη Γαρμπή μένει μαζί μου στο υπόλοιπο ραντεβού στα Τυφλά, διότι ξέρετε, η Κέτη και εγώ... Καλύτερα